Οι χρήσιμες ιδιότητες των αυγών κοτόπουλου έχουν αμφισβητηθεί επανειλημμένα. Οι άνθρωποι συκοφαντούσαν αυτό το προϊόν, το οποίο έχει αποδειχθεί ότι είναι μοναδικό στη σύνθεσή του, με διάφορους τρόπους. Παρακάτω θα μάθετε τα αποτελέσματα πρόσφατων μελετών, σχετικά με τα ωφέλη των αυγών για το ανθρώπινο σώμα. Αποδείχθηκε ότι 2-3 αυγά είναι η βέλτιστη ημερήσια δόση. Ο εγκέφαλος βρίσκεται υπό την προστασία της χολίνης. Τα φωσφολιπίδια, που εξασφαλίζουν την κανονική επικοινωνία των εγκεφαλικών κυττάρων, αποτελούνται από χολίνη. Έχει αποδειχθεί κλινικά ότι αυτή η συγκεκριμένη βιταμίνη είναι το πιο σημαντικό δομικό υλικό του εγκεφάλου. Αν τρώτε 2 αυγά την ημέρα, το σώμα σας λαμβάνει αρκετό από αυτό το θρεπτικό συστατικό. Η ανεπάρκεια χολίνης οδηγεί σε μείωση της μνήμης. Η όραση διατηρείται χάρη στη λουτεΐνη. Μια έρευνα έχει δείξει ότι τα αυγά κοτόπουλου είναι πλούσια σε λουτεΐνη. Αυτή η ουσία είναι υπεύθυνη για την καθαρή και καλή όραση. Από την ανεπάρκεια της, γίνονται καταστροφικές αλλαγές στους ιστούς των ματιών και η όραση χειροτερεύει ανεπανόρθωτα. Η βιταμίνη D βοηθά στην απορρόφηση του ασβεστίου. Αν ρωτήσετε κάποιον αν προτιμά να πιει μια κουταλιά ηχθιελαίου ή να φάει ένα βραστό αυγό, η πλειοψηφία θα προτιμήσει τη δεύτερη επιλογή. Ειδικά αν ανακαλύψουν ότι το περιεχόμενο της βιταμίνης D είναι το ίδιο και στις δύο περιπτώσεις. Επιπλέον, οι επιστήμονες βρήκαν έναν τρόπο να αυξήσουν την περιεκτικότητα σε βιταμίνη D στα αυγά. Μπορούν να προσθέσουν στη διατροφή των ζώων, ειδικά συμπληρώματα. Η βιταμίνη D βοηθά το ασβέστιο να απορροφηθεί και ενισχύει καλύτερα τα οστά και τα δόντια. Το σύμπλεγμα βιταμίνης Β προστατεύει το δέρμα, τα μαλλιά και το σηκώτη. Η βιοτίνη, βιταμίνη Β12 και οι εύπεπτες πρωτεΐνες συμβάλλουν στην ενίσχυση της τρίχας και του δέρματος. Τα φωσφολιπίδια που περιέχονται στα αυγά ενισχύουν την εξάλειψη των τοξινών από το ύπαρ. Ο κίνδυνος καρδιαγγειακών παθήσεων μειώνεται. Μια νέα έρευνα έδειξε ότι η χολυστερόλη από τα αυγά εξισορροπείται με φωσφατίδια, επομένως δεν είναι επιβλαβής για την υγεία μας. Αναστέλει επίσης την παραγωγή χολυστερόλη στο σώμα. Επιπλέον, τα αυγά περιέχουν ωμέγα-3 οξέα που μειώνουν τα επίπεδα των τριγλικεριδίων, μειώνοντας έτσι και τον κίνδυνο καρδιαγγειακών παθήσεων. Αρχίζετε να χάνετε βάρος. Αμερικανοί επιστήμονες κατέληξαν στο συμπέρασμα ότι αν συνδυάσετε μια δίαιτα χαμηλών θερμίδων με κατανάλωση αυγών για πρωινό, χάνετε βάρος 2 φορές πιο γρήγορα. Ένα τέτοιο πρωινό σας κρατά χορτάτους για μεγάλο χρονικό διάστημα, επιτρέποντάς σας να μειώσετε την ποσότητα των τροφίμων που καταναλώνετε σε μια μέρα. Μειώνεται ο κίνδυνος καρκίνου. Η χολίνη, η οποία είναι απαραίτητη για τον εγκέφαλο, μειώνει επίσης τον κίνδυνο καρκίνου. Σύμφωνα με τα αποτελέσματα μιας μελέτης,
Στις γυναίκες των οποίων η καθημερινή διατροφή στην εφηβεία περιελάμβανε αυγά, ο κίνδυνος ανάπτυξης καρκίνου του μαστού μειώθηκε κατά 18%. Είναι χρήσιμα αν σχεδιάζετε να αποκτήσετε παιδιά. Οι βιταμίνες Β συμμετέχουν επίσης στο σχηματισμό ορμονών φύλου. Η βιταμίνη B9 έχει ένα άλλο όνομα, φωλικό όξι. Με τη βοήθεια του, σχηματίζονται τα ερυθρά αιμοσφαίρια και ο νευρικός σωλήνας του εμβρίου και μειώνεται ο κίνδυνος νοητικής υστέρησης του παιδιού. Αυτός είναι ο λόγος για τον οποίο η βιταμίνη Β9 είναι τόσο απαραίτητη για τις γυναίκες κατά τον προγραμματισμό της εγκυμοσύνης. Ένα αυγό κοτόπουλου περιέχει 7,0 μικρογραμμάρια βιταμίνης. Η διαδικασία γύρανσης επιβραδύνεται. Αυτό προκύπτει από την έρευνα που πραγματοποίησαν Ολλανδοί επιστήμονες. Στο 87% των γυναικών ηλικίας από 35 έως 40 ετών, τα σημάδια γύρανσης εξαφανίστηκαν και το δέρμα έγινε πιο σφριγγυλό. Επίσης, στους άνδρες οι ρητίδες γύρω από τα μάτια εξομαλύνθηκαν αισθητά.